Προλάβει ο Ρουμάνος, κοντά το Μασούρας. Κόρπου συγκλίνει, περνάει από τον Μασούρα, έχει χώρο, το κάνει το σουτ, η μπάλα κάπου χτυπάει 1-1. Ο Αποέλ Ισοφαρίζει στο 11 με το σουτ του Κόρπου, κάπου χτυπάει η μπάλα, ξεγελάει τον Φαπιάνο, 1-1 πολύ νωρίς στο ντέρμπι. Έχει χώρο Κόρπου, κάνει το σουτ, κάπου χτυπάει η μπάλα και ξεγελάει τον Φαπιάνο, αλλάζει πορεία. Εδώ νομίζω στον Μάριτσι ίσως χτυπάει η μπάλα. Θα δούμε και από αυτή την λήψη. Και πάει στα δίκτυα. Σε ένα τελευταίο γέμισμα ίσταση του Αποέλ. Κόρπου που ανεβαίνει. Κόρπου με σέντρα. Το γύρισμα στην υπέροχη ευκαιρία. 2-2. Ισοφαρίζει ο Αποέλ. Στο 90 ο Διαμαντάκος. Ο άνθρωπος της τελευταίας στιγμής. Στο 90 Εδώ. Η προσπάθεια από το Διαμαντάκο. Στο γέμισμα του Κόρπου, στο Λαΐφη και στο Διαμαντάκο. Αυτή τη φορά γεμίζει προς την περιοχή. Έκοψαν της Ομόνοιας, η μπάλα πήρε ύψος. Το σουτ γκολ! Ο Αποέλ ανοίγει το σκορ στο 81. Να λοιπόν, που μια στημένη μπάλα επιτρέπει στους τυπικά γηπεδούχους να ανοίξουν το σκορ και να πάρουν κεφάλι στο ντέρμπι με το που εισήλθαμε στο τελευταίο δεκάλεπτο της κανονικής διάρκειας. 1-0, δεύτερης μόλις παρουσία του με τα γαλαζοκίτρινα, πετυχαίνει το πρώτο του γκολ ως ποδοσφαιριστής του ΑΠΟΕΛ.